Ο ίσιος της ζωής. Ο καθηγούμενος της Ιεράς Μονής Αγάθωνος διηγείται εμπειρίες προσωπικές του μακαριστού γέροντος Βυσαρίωνος κατά την περίοδο της γερμανικής κατοχής. Ήταν προπαραμονή Χριστουγέννων του έτους 1988. Ψάλαμε τον Εσπερινό στο καθολικό της Μονής και μετά πήγαμε με τον πατέρα Βυσαρίωνα στο Αρχονταρίκι, όπου το κρεμαστό ζάκι, για να ζεσταθούμε. Αφού κουβεντιάσαμε λίγο για τη μεγάλη γιορτή, αυτός άνοιξε ένα εκκλησιαστικό περιοδικό και διάβαζε, ενώ εγώ άρχισα να γράφω ευχητήριες κάρτες. Σε κάποια στιγμή που σήκωσα το κεφάλι μου, είδα το γέροντα να κλαίει. «Γιατί κλαις, παππούλη μου?» τον ρώτησα. «Τίποτα, παιδί μου», μου είπε, «μην ανησυχείς, μην κλαις. Πες μου, γιατί κλαις, σου συμβαίνει τίποτα?» «Όχι, παιδί μου». «Να, κάτι θυμήθηκα. Ποτέ να μην ξανάρθουν στον τόπο μας εκείνα τα μαύρα χρόνια της κατοχής και της πείνας. Θυμάμαι, Δημήτρη μου», αυτό ήταν το κοσμικό μου όνομα, «κάτι που μου συνέβη κατά την Θεία Λειτουργία των Χριστουγέννων του 1941 σε ένα χωριό της Καρδίτσας όπου εφημέρευα. Όταν βγήκα στην ωραία πύλη με το Άγιο Ποτήριο στα χέρια και είπα το μεταφόβου Θεού, πίστεως και αγάπης προσέλθετε, άρχισαν να έρχονται για τη Θεία Κοινωνία όλοι οι χωριανοί με προπορευόμενα τα παιδιά τους. Μια νεαρή μάνα έφερε εκεί μπροστά μου το σκελετωμένο παιδάκι της. Άνοιξε το στοματάκι του και το κοινώνησα. «Αλλά, παιδί μου», και άρχισε πάλι να κλαίει ο γέροντας. Κρατούσε σφιχτά το καημένο με τα δυνατισμένα χεράκια του το ιερό μάκτρο και μου φώναξε κλαίγοντας, «Κι άλλο, παππούλη, κι άλλο». Πεινούσε το παιδάκι μου. Λύγησαν τα γόνατά μου, μια τρεμούλα απλώθηκε σε όλο το κορμί μου, βούρκωσαν τα μάτια μου και για να μην με δουν οι πιστοί επέστρεψα στην Αγία Τράπεζα. Αφήκα το ποτήριο και κάθισα σε ένα σκαμνάκι και έκλαψα και είπα με ανθρώπινο παράπονο, «Γιατί, Θεέ μου, αφήκες την πατρίδα μου να έλθει σε τέτοια δυστυχία? Λυπήσου, Κύριε, τα παιδιά μας». Ένα απόγευμα ήρθε στο μοναστήρι μας ένας επισκέπτης που κρατούσε στα χέρια του 3 ή 4 τόμους με την ιστορία της εθνικής αντίστασης. Μπροστά στην εκκλησία συνάντησε τον πατέρα Βυσαρίωνα, ο οποίος τον ρώτησε τι βιβλία είναι αυτά, ενώ εκείνος τον ενημέρωνε σχετικά. Ο γέροντας πρόσεξε ένα σήμα που φορούσε στο πέτο του σακακιού του ο επισκέπτης και τον ρώτησε, «Τι σήμα είναι αυτό?» «Είναι το σήμα της εθνικής αντιστάσεως, πάτερ», του απάντησε εκείνος. «Εγώ, παιδί μου», είπε ο γέροντας, «το έχω εδώ», και του δείξε το λαιμό του. Το βράδυ που έκλεισαν οι πόρτες, εγώ που άκουσα αυτή την στιχομυθία τον ρώτησα, «Πατέρα Βυσαρίωνα, γιατί είπες εκείνον τον Κύριο με τα βιβλία ότι το σήμα της εθνικής αντιστάσεως το έχει στο λαιμό σου?» «Τίποτα, παιδί μου», μου είπε. «Πώς τίποτα? Θέλω να μου πεις». «Να, τότε στην κατοχή πήγα να ελευθερώσω κάποια παιδιά που είχαν συλλάβει οι Γερμανοί και επρόκειτο να τα εκτελέσουν. Ο Γερμανός αξιωματικός άκουσε τις παρακλήσεις μου και έδωσε εντολή να αφαιθούν τα παιδιά ελεύθερα. Γύρισε μετά προς το μέρος μου και απότομα έριξε με το πολυβόλο του μια ρηπή μπροστά στα πόδια μου. Τρόμαξα πολύ. Η φωνή μου κόπηκε. Από τότε κλονίστηκε και χρόνο με το χρόνο χειροτέρευε. Δόξα ο Θεός.